όταν αυτή η 19χρονη κοπέλα βρέθηκε παγωμένη και με μόνο 8 παλμούς το λεπτό, ήταν σίγουρο ότι το τέλος θα ήταν τραγικό για εκείνη. Έγινε κάτι όμως που η ιατρική κοινότητα αδυνατεί να εξηγήσει, ενώ πολλοί μιλούν για ένα θαύμα. Ήταν μετά από μια παγωθύελα όταν ο Wally Nelson βρήκε μια 19χρονη κοπέλα που αναγνωρίστηκε ως η Jean Hilliard και η οποία ήταν παγωμένη μέχρι θανάτου έξω από το σπίτι του. Ο Νέλσον έβγαινε έξω όταν είδε το ανθρώπινο σώμα καλυμμένο με πάγο. Η γυναίκα ήταν παγωμένη μέχρι θανάτου, αλλά κάπως επέστρεψε στη ζωή εκ θαύματος. Οι γιατροί δεν μπορούσαν να εξηγήσουν πώς είχε συμβεί, αλλά η ιστορία είναι πέρα για πέρα αληθινή. Η Hilliard γυρνούσε με το αμάξι της προς το σπίτι της στη Μινεσότα, αφού είχε επισκεφτεί ένα φίλο. Ήταν 20 Δεκεμβρίου και χιόνιζε πολύ εκείνη την ημέρα. Ενώ οδηγούσε, έχασε τον έλεγχο εξαιτίας του πάγου και έπεσε σε μία τάφρο. Ευτυχώς δεν τραυματίστηκε από την πτώση. Η Hilliard όμως ήξερε πως θα πάγωνε αν έμενε εκεί. Έτσι βγήκε από το αμάξι και προσπάθησε να φτάσει στο σπίτι ενός γνωστού της που ήταν αρκετά κοντά. Περπάτησε 2 μίλια παρά τους -30 βαθμούς Κελσίου. Όταν τελικά έφτασε λίγα μέτρα από την πόρτα του, δεν άντεξε και κατέρευσε από την κούραση επειδή τα πόδια της είχαν παγώσει. Όσο ήταν στο έδαφος, το σώμα της πάγωνε σιγά σιγά από το ψύχος στο κρύο έδαφος. Έμεινε εκεί για 6 ώρες σε μια κατάσταση λιποθυμίας, καθώς το σώμα της μετατρεπόταν σε μια κολόνα πάγου. Όταν ο Νέλσον βγήκε από την πόρτα του στις 7 το πρωί, είδε τη Hilliard παγωμένη και πίστεψε πως είχε πεθάνει, αφού το πρόσωπό της έμοιαζε με φάντασμα. Την έβαλε στο αμάξι του και τη μετέφερε αμέσως στο νοσοκομείο. Οι γιατροί όμως δεν είχαν ιδέα πως να τη σώσουν. Το σώμα της δεν αντιδρούσε στις προσπάθειές τους. Σύμφωνα με τους γιατρούς, η Hilliard ανέπνεε πολύ αργά και είχε μόλις 8 παλμούς το λεπτό. Δεν μπορούσαν ούτε να τοποθετήσουν το θερμόμετρο για να της πάρουν θερμοκρασία. Δεν κουνιόντουσαν οι αρθρώσεις της και το δέρμα της ήταν αδύνατο να τρυπηθεί από βελόνα. Τα μάτια της δεν ανταποκρίνονταν στο φως και φαινόταν πως δεν είχε καμία ελπίδα. Έβαλαν απλά ζεστές κομπρέσες γύρω από το σώμα της για να ανεβάσουν τη θερμοκρασία. Λίγες ώρες μετά άρχισε να ζεσταίνεται, να κάνει θορύβους και ζήτησε νερό. Είχε επιστρέψει στη ζωή. Προς το βράδυ άρχισε να ξεπαγώνει τα χέρια και τα πόδια της. Την τρίτη μέρα μπορούσε να κουνήσει και τα πόδια της. Οι γιατροί δεν μπορούσαν να πιστέψουν τι είχε συμβεί. Είχε γλιτώσει χωρίς να χρειαστεί να την ακρωτηριάσουν. Ήταν η πρώτη φορά που είχαν δει κάτι τέτοιο.